Πάμε 10 και 36 ώρα να πάμε να μιλήσουμε λίγο για την GAP και συγκεκριμένα για το έργο Let's Speak GAP και το booklet το οποίο προωθείται. Θα μας πει περισσότερα λόγια αρχικά η υπεύθυνη επικοινωνίας του έργου, η κυρία Νατάσα Ευρυπίδου. Κυρία Ευρυπίδου, καλή σας ημέρα από το Ράδιο Πρώτο. Καλή σας ημέρα. Να μας πείτε λίγα λόγια για αυτό το έργο και τι είναι αυτό το booklet το οποίο προωθείται. Βεβαίως. Λοιπόν, να πούμε ότι το έργο Let's Speak Up υλοποιείται στην Κύπρο από την εταιρεία Aspen Consulting Limited και με τη στήριξη της Ευρωπαϊκής Ένωσης, που στόχο έχει να βοηθήσει τους πολίτες να κατανοήσουν καλύτερα την κοινή αγροτική πολιτική και πώς αυτή επηρεάζει την καθημερινότητά μας. Στο πλαίσιο του έργου, λοιπόν, αναπτύξαμε το ενημερωτικό booklet με όνομα «Προς μια δικαιότερη αγροδιατροφική αλυσίδα», το οποίο ουσιαστικά βασίζεται σε έρευνα που πραγματοποιήθηκε στην Κύπρο και επικεντρώνεται στις βραχίες αγροδιατροφικές αλυσίδες αξίας, δηλαδή σε τρόπους διάθεσης προϊόντων με πιο άμεση σύνδεση μεταξύ παραγωγού και καταναλωτή. Μέσα από τον booklet παρουσιάζονται τα ωφέλη αυτών των πρακτικών για τους παραγωγούς, τις επιχειρήσεις και τους καταναλωτές, αλλά και συγκεκριμένα παραδείγματα που δείχνουν πώς μπορούν να εφαρμοστούν στην πράξη. Να πούμε ότι το booklet είναι διαθέσιμο και δωρεάν στην ιστοσελίδα CAP in Our Lives και στόχος μας είναι να αποτελέσει ένα χρήσιμο εργαλείο που ενισχύει τη σύνδεση της τοπικής παραγωγής με την αγορά. Να αξίζουμε λίγο στους ακροατές και τις ακροάτριες το τι προσφέρουν αυτές οι βραχίες αλυσίδες στο πλαίσιο της σχέσης παραγωγού και καταναλωτή. Μάλιστα. Να πούμε ότι η έρευνα δείχνει ότι οι βραχίες αυτές αλυσίδες ενισχύουν τη διαφάνεια και την εμπιστοσύνη. Ο καταναλωτής δηλαδή γνωρίζει καλύτερα από πού προέρχεται το προϊόν, πώς παράγεται και ποιος βρίσκεται πίσω από αυτό, ενώ ο παραγωγός έχει τη δυνατότητα να επικοινωνεί άμεσα τις πρακτικές και τις αξίες του και τα προϊόντα του. Παράλληλα δημιουργείται και μια πιο προσωπική σχέση εμπιστοσύνης και γενικά, αν το δούμε και από την δική μας πλευρά στους καταναλωτές, οδηγεί σε συνειδητές επιλογές αγοράς προϊόντων. Όλο αυτό που μας περιγράψατε πώς επηρεάζει την τοπική οικονομία? Λοιπόν, να πούμε ότι συμβάλλει στη στήριξη της τοπικής οικονομίας, καθώς το μεγαλύτερο μέρος της αξίας παραμένει στην τοπική κοινότητα και επιστρέφει άμεσα στους παραγωγούς. Όπως έδειξε η μελέτη, τα τοπικά συστήματα τροφίμων μπορούν να γίνουν πιο ανθεκτικά, πιο βιώσιμα όταν βασίζονται στις σχέσεις συνεργασίας, εμπιστοσύνης και άμεσης διάθεσης των προϊόντων. Και πώς συνδέεται αυτό με την κοινή αγροτική πολιτική? Να πούμε ότι η κοινή αγροτική πολιτική προωθεί τη δημιουργία βιώσιμων και ανθεκτικών αγροδιατροφικών συστημάτων. Συγκεκριμένα αυτό συνδέεται άμεσα και με το στρατηγικό σχέδιο της ΚΑΠ 2023-2027 και το στόχο ενίσχυσης της θέσης των παραγωγών στην αγροδιατροφική αλυσίδα. Η ενίσχυση της σχέσης παραγωγού-καταναλωτή και η στήριξη των τοπικών αγορών δηλαδή είναι βασικά προς αυτήν την κατεύθυνση. Και ένα καταληκτικό σχόλιο. Λοιπόν, να πούμε έτσι λίγα καταλήγοντας να πούμε για τον booklet που έχει τίτλο «Προς μια δικαιότερη αγροδιατροφική αλυσίδα». Ο στόχος του είναι να φέρει σε επαφή αυτό που λέγαμε και πριν, τους τοπικούς παραγωγούς, επαγγελματίες και καταναλωτές, να αναδείξει τη δουλειά των τοπικών παραγωγών και να ενισχύσει τις βραχίες αλυσίδες μέσα από πρακτικά παραδείγματα, συμβάλλοντας παράλληλα σε στόχους της ΚΑΠ, όπως η ενίσχυση των παραγωγών στην αγροδιατροφική αλυσίδα. Αν επισκεφτείτε την ιστοσελίδα www.happynourlives.com θα δείτε και τους παραγωγούς, οπότε ο καθένας από εμάς θα μπορεί να έχει απευθείας επικοινωνία μαζί του και θα μάθετε και περισσότερα για το έργο Let's Speak Up. Μάλιστα, κυρία Ευρυπίδου, να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ για αυτή τη συνομιλία. Καλή συνέχεια. Να είστε καλά.